Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ με το Loper Mad και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Δύσκολο είναι το όνομά μου. Όπως και να σε λένε μόνο, Είναι Λόπερμαν. ο Loper Man, σήμερα θα παίξουμε με αυτόν. Όχι, δεν τσεντάει. Ο οποίος φίλε λέει OG έχει φτάσει Platinum μια φορά. Έχω φτάσει εγώ σε Unreal και έχω και βίντεο. Που φτάνει Unreal, το οποίο κανάλι τώρα δεν το έχει πια, αλλά δεν πειράζει. Δεν το ξεχνάω μου. Πατάω από άλλα accounts να με κάνουν εγγραφή. Γι' αυτό πηγαίνετε στο κανάλι του άμα το βρείτε και κάντε του κι εσείς εγγραφή. Δεν θα το βρουνε. Και παιδιά θα μου πείτε τώρα, εσύ γιατί κάνεις βίντεο? Για όλο περνάω ωραία. Κυριολεκτικά. Και να κάνω κάτι, εκτός από το να παίζω με φίλους μου, να τραβάμε και φίλους μου. Και να παίζω το που. Αυτό δεν πρέπει. Ο Loper Man έχει και δικό του TikTok κανάλι. Δεν έχω. Δεν ασχολούμαι με TikTok, δεν είμαι ηλίθιος. Το ξέρω. Έχω Instagram όμως. Αυτό, πηγαίνετε να το κάνετε, πηγαίνετε να το κάνετε, μπορεί να το κάνετε στο Instagram. Μετά στο μοντάζ να φαίνεται το όνομα που θα σου πω. Αυτό θα το βάλω στο μοντάζ να φαίνεται το όνομα του στο Instagram κάτω-κάτω για να του κάνετε κάτι. Δεν ξέρω εγώ από αυτά. Εγώ YouTuber είμαι. Να μου στείλετε τα πατουσάκια σας live. Παιδιά, μη φοβάστε, δεν είναι έτσι η πραγματικότητά μας. Απλά κάνουμε βλακίες για το βίντεο. Χαζομάρες για το βίντεο. Δεν είμαστε έτσι. Μιτσάκο, έλα να σου πω το βραδάκι. Γιώργο, μη μάγκα. Δεν έχω μάγκα. Ο αμό του ρέλα θα του σου πάει. Το τσιου τσιου σου. Και λίγο, να ξέρεις ότι σε λίγο θα φάω και κάνα μπάνω από το TikTok, κάνα copyright. Γιατί μάγκα. Μόνο μη κοίτας το. Δεν έχω ροπολό. Πάλι καλά που του κόλλεις το mic, δεν θα χρειαστεί έξτρα δουλειά στο μοντάζ. Γιουπί! Παιδιά, μπορείς σε αυτό το βίντεο να το βλέπετε σε δευτερόλεπτα, αλλά εμείς αυτό το βίντεο το τραβάμε 10 λεπτά τουλάχιστον. Γιατί κάτι έγινε λάθος. Αυτό, επειδή κάτι έγινε λάθος και πρέπει να ξανατραβάμε το ίδιο βίντεο ξανά και ξανά. Εμείς είμαστε λάθος γενικότερα, αλλά Δεν ξέρω σε αυτό που λέει έχει δίκιο. Γενικά παιδιά το βίντεο το σημερινό έχει πάρει μπόλικη ώρα. Δεν είναι μικρό βιντεάκι. Για σας είναι. Βασικά δεν θα βγει ούτε μικρό για σας, επειδή και για σας μεγάλο θα βγει. Τέλος πάντων. Δεν το πιστεύω, δεν έχτιζε. για μου τη γεια του. Δεν βρίζουμε μάγκα, εδώ είμαστε family friendly. Δεν βρίσκουμε μόνες φυσικά. Οι ωραίες μόνες. Δεν θέλω να μου κλείσουν το κανάλι από copyright. Όντρε τι κάνει. Βλακίες. Η YouTube μη. Άμα το βλέπει ένα creator του YouTube, είμαστε καλά άνθρωποι, πολύ καλοί άνθρωποι. Καλά άνθρωποι ρε. Σαφώ ρε, Οσκάρ. Αυτός δεν είναι άνθρωπος, αυτός είναι φίλος μου. Είπες εσύ τι δεν είμαστε. Είπα αυτός δεν είναι άνθρωπος, είναι φίλος μου, είπα. Τελικά αυτός που μου... Θέλει να πεις ότι δεν είμαστε και άνθρωποι. Μα όντως δεν είμαστε άνθρωποι, μαϊμούδες είμαστε. What is that? Εξελιγμένες όμως.
Μαϊμούδες εξελιγμένες παίρνουν και επίσης 5. Μια χαρά, ναι, μάγκα. Σε λίγο οι μαϊμούδες θα παίζουν PS 105. Να σου πω κάτι. Για σένα το ξέρουμε ότι είσαι μαϊμού. Για μένα δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέρουν, αλλά είσαι. Εσύ είσαι καρά μαϊμού. Καράφλας μαϊμού άκουσα εγώ για λίγο, μάγκα. Αλλά είσαι και ακολουθούν. Τι είπες ρε. Και παιδιά, αυτό το βίντεο σας βάζω στοίχημα ότι θα βγει τουλάχιστον 30 λεπτά. 4 ώρες και 30 λεπτά. Τουλάχιστον 30 λεπτά, μπρο. Δεν παίζει να βγει λιγότερα. Oh my god, έχω σκατά, Μ' αρέσει που είπα στο προηγούμενο βίντεο ότι είμαστε family friendly σε αυτό το κανάλι. Ναι, και μάτια. Τέλος πάντων. Και παιδιά, σε αυτό το κανάλι, ξέρετε, όποιος θέλει να μάθει για αυτό το κανάλι να πάει στο προηγούμενο μου βίντεο, το πρώτο μου βίντεο και θα τα βρει όλα. Θα βρει και τα παντουσάκια του. Όχι, δεν θα βρείτε αυτό, αλλά θα βρείτε όλες τις πληροφορίες για το κανάλι μου. Θα βρείτε τι ανεβάζω, τι δεν ανεβάζω, τι θέλω, τι δεν θέλω. Παίρνει μου ξέρεις. Παίρνει μου ξέρεις, είπα. Παίρνει μου ξέρεις. Παίρνει μου ξέρεις. Το όπλο φέρε το. Μα ρε μπρο. Ωραία, τώρα φάντες μόνος σου, άντε από εδώ. Πάει όλος. Λοιπόν, εσύ πας από ό,τι φαίνεται, όχι ο ένας. Τον τρώω. Μην πες μπροστά αγόρι μου. Δεν το μάγκας. Δεν το μάγκας. Όχι εσύ μάγκα. Μπρο, ευχαριστούμε ρε που μας έκλεισε την πόρτα. Να είσαι καλά άνθρωπε. Του Θεού. Εγώ την έκλεινα ρε. Τι άνθρωπε. Να είναι καλά το φίλο που την έκλεινε την πόρτα. Και δεν φάγαμε jumpscare. Εγώ την έκλεινα την πόρτα. Δεν την ξαναλέω. Ωάτε! Μπρο, βοήθεια μου έχουν χωθεί εμένα. Και για να μην παθεί. Να σου χωθούν εσένα που είσαι πιο καλός. Καλά. Θα πεθάνω μάγκα. Πάει ο ένας. Μάγκα δεν έχω shotgun. Μπρο, μόλις το είπα βρήκα. Έλα εδώ που είμαι. Έχεις shotgun. Τον Παναγιά μου και Χριστέ μου, τι shotgun έχει μπρο, τα καλύτερα όπλα έχει εδώ πέρα. Μπρο, παράτα. Εσύ το έκανες αυτό, έτσι. Έτσι. Λοιπόν. 100, σχεδόν dead. 100 όμως. Για να μην ξαναπεριμένετε μέχρι να μπούμε, τα λέμε στο μάτς. Και μπούμε. Για σας να μπούμε ήταν λίγο, για μας πολύ. Ωραία, να σου πω και κάτι άλλο που θα είναι δίκαιο. Τι. Ότι αυτό θα μας πάρει πολλή ώρα για να είναι δίκαιο και για μας. Ναι. Πολλή ώρα εμείς, ένα κουμπί του like και ένα subscribe. Αυτό. Δίκαιο, Πολύ δίκαιο. Εσείς παιδιά κάνετε εγγραφή και subscribe, like και subscribe και εμείς χαλάμε πολλή ώρα. Σκάσε λίγο. Θα κάνουμε giveaway την παλιά μου την κάλτσα. Και παιδιά έχουμε και giveaway, όποιος θέλει του δίνω μία δωρεάν συμμετοχή στο κανάλι μου. Ποιος το θέλει αυτό το πράγμα, αλλά τέλος πάντων. Η φίλη σου. Ωραία μάγκα, όποιος θέλει κάτω στα σχόλια να μου γράψει θέλω δωρεάν συμμετοχή. Αλλά κάποιος δεν το παίρνει. Παιδιά, εμένα ξέρετε που μπορείτε να με βρείτε. Μπορείτε να με βρείτε σίγουρα στο πάρκο.
Μόγκο, πορώτα το όπλο, μόγκο. Ήδη μπράβο, έτσι μπράβο. Παναγιά μάγκη. Έτσι ανθρώπου δεν είναι. Ναι, εδώ είναι πολλοί μάγκες. Μάγκη εγώ. Είναι Εσύ γιατί τρέχεις? Τώρα έπαμε. Ζέμρα είμαι. Σπίτι είμαι. Πήγα από βλακιά. Πεθαίνω είμαι όμως εγώ. Εγώ σε έλεγα καρδιά μου. Ζωή μου. Δεν για να κάτι. Εγώ για μένα το λέω, το πεθαίνω είμαι. Μπρο, γράφουμε, παιδιά, γράφουμε 10 λεπτά. Να ρωτήσουμε ποιος θα κάτσει να το δει ολόκληρο αυτό το βίντεο. Ποιος θα το δει, μπρο, ποιος θα το δει 10 λεπτά βίντεο? Ούτε εγώ ίδιος θα το βλέπω 10 λεπτά βίντεο. Ποιος θα το δει, μπαμπάς? Πανάγια, λυπάμαι τον editor που θα πρέπει να κάνει μοντάζ 11 λεπτά βίντεο. Πού είμαι εγώ? Με λυπάμαι. Τόσα λεπτά edit δεν είναι καθόλου εύκολα, μάγκα. Είναι δύσκολο, μάγκα. Τόσα λεπτά edit δεν είναι και εύκολο. Πάμε να το φάμε το μάγκα. Πάμε να φάμε λίγο το μάγκα. Άντε κάτω. Μάθε να παίζεις. Πιτζάμα. Το πήρα. Δικό μου. Και παιδιά είμαστε εμείς. Εντάξει, μη μαλώνεις κιόλας. Θα σου δώσω. Σοντά, πάρε. Όπως βλέπετε είμαστε πάρα πολύ ήρεμοι σε αυτό το κανάλι. Ναι, παιδιά, δεν θα ακούσετε ποτέ φωνή μας. Ναι. Γουλάω, πέτω. Εγώ πέθανα. Πρώτος. Είναι μπάδες. Είμαστε κατσί players. Πήρα σήμερα ένα. Πάμε λίγο λόμπι. Παιδιά, πάμε λίγο λόμπι να βάλουμε τα σοβαρά μας skin. Μπρο, εγώ δεν ξαναπέζω ράνγκ. Ούτε εγώ, μάγκα. Έχει μπάτρα για να μ' πες. Αυτό. Πήρα ένα νέο βρουμ βρουμ. Περίμενε εδώ. Περιμένω. Ήρθε η ώρα να με δείτε με το καλό μου skin. Οπ. Μπουμ, επιστρέψαμε. Το ξέρω, αυτές είναι οι δυνάμεις του μοντάζ. Του Άγγελος έμεινε ακόμη με τη χαμογελαστή. Εγώ δεν είμαι χαμογελαστός, γι' αυτό δεν έχω βάλει τη χαμογελαστή, γιατί δεν την έχω. Ναι, δεν την έχω. Γι' αυτό δεν την έβαλα. Επειδή δεν την έχω. Εντάξει. Δεν την έχω, δεν την έχω. Θες να βάλω κι εγώ κάτι παρόμοιο? Ναι, κάτσε. Παιδιά, με το κόλπο του μοντάζ το βάλει κι αυτός κάτι πάνω. Έβαλα. Το κόλπο του μοντάζ ξαναδούλεψε, μάγκο. Λογικό. Θέλω να βάλω Power, όχι Time Vader. Ναι. Νότος ο μάγκας. Βάλει και εσύ κάτι ίδιο, βάλει και εσύ κάτι. Κάτι ίδιο, μάγκα. Αυτό είναι το τραχωρντοκόλλικο μου skin, δεν το βγάζω με τίποτα. Βάλει και εσύ κάτι. Όχι. Μάγκα, όχι. Πάτα ρε τη μάγκα. Μάγκα. Άμα δεν βάλεις και εσύ κάτι παρόμοιο. Εντάξει μάγκα. Θα βάλω κάτι πολύ παρόμοιο, σχεδόν ίδιο. Έτσι. Λογικό. Ερώτηση, έχεις το Sub-Zero. Ναι, Sub-Zero, αυτό να. όχι. Εντάξει, βάλει και εσύ το αγαπημένο σου. Το αγαπημένο μου. Εγώ θα βάλω Sub-Zero. Εγώ θα βάλω αυτόν.
Παναγία μου. Δεν είναι καθόλου τραχαντοκόλλης ο φίλος μου. Δεν είναι τραχαντοκόλλης, αλλά είναι κούκλος. Εν τω μεταξύ παίζουν και δύο από PS5. Ναι, παιδιά. Αυτά τα βίντεο που βλέπετε, εμένα φαίνεται και στο κανάλι μου ότι παίζουμε από PS5. Τα μπουκάλια νερού, παιδιά, πάνω στο γραφείο μου, μην τα κοροϊδέψετε, είναι...